Τότε, αν θυμάστε, έγινε τη κολάσεως. Δηλαδή είχε γίνει πιο θερμή, ας πούμε, σύραξη στον χώρο του showbiz. Πώς εγώ που να κουμπάρω, ξέρω εγώ, έβγαλα αυτό το εξώφυλλο. Και ως εκ τούτου ήμουνα και ηθικά διαβλητός. Αυτά άκουγα, αυτά είναι, ή ότι η Μενεγάκη δεν μου μιλάει γι' αυτό, ή οτιδήποτε άλλο. Ήρθε η ώρα μετά λοιπόν από πόσα χρόνια, 4? 4, ήταν Μάιος του 10. Ήτανε Μάιος του 10. Παιδιά, το φάγαμε. Έχουμε γενέθλια δηλαδή σήμερα. Ακούστε, ναι, για να κάνουμε τηλεθέαση. Γυρίστε και εσείς για να μάθετε την ιστορία. Όχι όπως τη λέω, έχω και μάρτυρα δίπλα μου. Η Τζένι. Η οποία δεν ευθύνεται. Λοιπόν, και έχω και μάρτυρα και μια άλλη κυρία που θα της έλεγα και να πάρει και τηλέφωνο. Δηλαδή την Άνση τη Ζαμπέτογλου. Αν μπορεί να με πάρει στο κινητό. Και ο Δούρος να πάρει. Που ήταν η διευθύντρια του περιοδικού. Λοιπόν, Καβατζίκη, πότε βγήκε αυτό? Αυτό Μάιο του 10 είπαμε. 10 Μαΐου βγήκε. 10 Μαΐου. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Πότε ανακοινώθηκε το διαζύγιο? Αν θυμάμαι καλά, πρέπει να ήταν, ρε παιδιά, τέλος Γενάρη, αρχές Φλεβάρη. Πρέπει να ήταν στα γενέθλιά μου 5 Φλεβάρη. Καλά το είπα. Δεν ήμουνα στην Ελλάδα, ήμουνα έξω και τα παιδιά, μίλησα με τα παιδιά και με τα δύο και μου είπαν ότι προχωράμε σε αυτή την πράξη. Παρότι εμείς, όπως έχουμε ξαναπεί, ξέραμε ότι υπήρχε μια ένταση και επί 6 μήνες ούτε ένας Έλληνας δεν το έμαθε. Παρότι έχουμε εξηγήσει ότι εμείς ξέραμε ότι θα χωρίζανε. Ναι. Ούτε ένας Έλληνας επί 6 μήνες δεν το έμαθε, δηλαδή από τον Αύγουστο μέχρι τον Φεβρουάριο. Και αυτό κανένας δεν το εκτίμησε, αλλά δεν έχει σημασία. Πάμε παρακάτω. Βγαίνει λοιπόν η ανακοίνωση του διαζυγίου και βγαίνει το περιοδικό OK και βγαίνουν οι κυριακάτικες εφημερίδες, το περιοδικό Hello, έξτρα εκδόσεις κλπ. Όλοι. Ήταν το μεγάλο θέμα. Και βγαίνει το περιοδικό Hello που ανήκει στον εκδοτικό οίκο Λιμπέρι και κάνει το story όπως και εμείς. Και γράφει μέσα στην πρώτη εβδομάδα ότι αυτό οφείλεται στη σχέση της κυρίας Μενεγάκη με τον κύριο Μάκη Πατζόπουλο. Το γράφει ξεκάθαρα. Εγώ έτσι ακριβώς με όνομα, διεύθυνση και τηλέφωνο. Όχι τηλέφωνο, το όνομα. Εγώ, μιλώντας σπίτι με την Τζέννη, λέμε εμείς, γιατί οι άνθρωποι είναι φίλοι μας, το κουνέλι. Δηλαδή χωρίσαν γιατί αυτό, χωρίσαν γιατί εκείνο. Συνέχιζε. Το θέμα βγάζει φωτογραφία του Μάκη, σκέτη. Το θέμα, είδα μια άλλη εφημερίδα του Μάκη. Το θέμα επίσης είχε τη φωτογραφία του διαμερίσματος απ' έξω, του σπιτιού κτλ. Άλλες εφημερίδες το ίδιο, η Εσπρέσο το ίδιο. Εμείς το κουνέλι. Η κυρία Νάση Ζαμπέτου, που ήταν μια από τις καλύτερες δημοσιογράφους, να το παραδεχτώ, που είχα ποτέ διευθύντρια σε περιοδικά, μου λέει: «Οκ, είστε που είστε έτσι, αλλά εμείς γινόμαστε και ρόπα. Δηλαδή βγαίνουν οι άλλοι, γράφουν, όλη η Ελλάδα, και εσύ εδώ επί 1 μήνα, 2 μήνες, 3 μήνες. Το κουνέλι. 4 μήνες το κουνέλι». Λοιπόν, είναι πια γελίο και μας ενοχλεί. Και εσένα θα σε ενοχλούσε που κάνεις το People, να σου λέει τα αφεντικό. Για τη συγκεκριμένη ιστορία γράφει μόνο γλυκά και τα παιδιά κτλ. Αλλά εγώ έτσι πίστευα ότι έπρεπε να γίνει και είχα και μια γυναίκα σπίτι η οποία είναι λίγο πιο δύσκολη από ό,τι λέτε. Η οποία γυναίκα αυτή, όπως λέει ο κύριος Μουτσινάς, ο κύριος Αναστασιάδης, ο οποίος είναι εύκολος άνθρωπος, μου λέγε κουβέντα. Κουνέλι. Είμαστε κάπου στο εξωτερικό και γυρίζουμε. Ναι. Και πάω στο γραφείο μου Δευτέρα πρωί. Το περιοδικό βγαίνει Τρίτη, Τετάρτη, πότε βγαίνει? Τετάρτη κυκλοφορούν πάντα, ναι. Τυπώνεται Δευτέρα. Ναι. Χτυπάει την πόρτα, αφού είχαν γίνει πολλά επεισόδια και τα παιδιά είχαν δίκιο στο περιοδικό. Και εγώ το κόβα, έκανα λογοκρισία δηλαδή που δεν έπρεπε να την κάνω. Λοιπόν, και μου λένε: έχουμε αυτές τις φωτογραφίες. Είναι από τη Νέα Μάκρη. Όλη η Ελλάδα ήξερε επί 4 μήνες τι συνέβαινε. Ήταν κάτι κρυφό, κάτι μυστικό, κάτι που δεν ήξερε. Όλοι ξέραν ότι υπάρχει αυτό το ειδήλιο. Ναι, κάτι συνέβαινε τέλος πάντων. Και μου λέει: έχουμε αυτές τις φωτογραφίες. Αν δεν τις βάλεις, για μας μέσα τίθεται πλέον πρόβλημα, διότι αυτές φεύγουν από εδώ με τον φωτογράφο και πάνε όπου δει. Μα θα πήγαιναν σε περιοδικό, εφημερίδα, θα πήγαινε παντού. Παίρνω την Τζέννη, η οποία μου λέει: άσε με, μου το βάζεις, μην μου το βάζεις στο κεφάλι, άσε με. Και λένε: κοίταξε να δεις, έχει γραφτεί εδώ, έχει φωτογραφία εκεί, έχει αυτό, όνομα, διεύθυνση, τηλέφωνο, ημερομηνίες, τα πάντα, και εσύ κάνεις αυτό. Και εκεί πήρα την απόφαση ότι μάλλον θα έπρεπε να τις βγάλω γιατί δεν ήταν κάτι μυστικό, κάτι κρυφό ή κάποια αποκάλυψη. That's all. Ναι. Υπάρχουν και άλλα ντεσού, αλλά αυτά. Ναι. Ωραία. Ναι. Άλλο κοίτα, θέμα. ωραία Είναι τίποτα περίεργο? Γιατί εγώ έχω ακούσει τα πινελίκια της ζωής μου γι' αυτό. Άκου, θα σου πω τώρα, αν θες να το συζητήσουμε μπορούμε να το συζητήσουμε. Αν δεν θέλεις πάλι δεν το συζητάμε. Δεν υπάρχει λόγος να συζητήσουμε. Να περάσουμε στο επόμενο θέμα. Απλά θέλω να πω ότι ήταν κάτι το οποίο απεκαλύφθη. Το έχεις μετανιώσει? Όχι. Θα ήθελες να είχες πάρει τηλέφωνο την Ελένη πριν? Μπορεί να πήρα, ξέρω εγώ, δεν πήρα τηλέφωνο, αλλά νομίζω ότι όταν πάρεις κάποιον τηλέφωνο, γιατί παίρνουν συνέχεια τηλέφωνο, εκείνη τη στιγμή δεν ήμασταν και στα καλύτερά μας, γιατί υποτίθεται ότι εγώ ήμουν πιο πολύ, όπως λέγεται, ξέρω να κάνω παρέα το Γιάννη παρά την Ελένη και όλα αυτά τα πράγματα δεν πήγαινε στο πέρα δόθε.
Και νομίζω ότι στη δημοσιογραφία θα έλεγα ότι αυτό που έκανα 4 μήνες να γράφουν όλοι και εγώ να μην γράφω, αυτό ήταν μεγάλο λάθος. Ναι. Έτσι νομίζω. Ωραία. Διότι όπως λέει ο κύριος, νομίζω παλιότερα ο Θέμος Αναστασιάδης, δεν υπάρχουν φίλοι γνωστοί ή άλλοι και ότι ο δημοσιογράφος Βικάκι μπορεί μου. να πάει και μόνο στην κηδεία του.